Έχουμε μια άνθηση του κερκυραϊκού στίβου, έτσι. Στα άλματα κυρίως. Γενικά, βέβαια, πάντως βλέπουμε ότι ο στίβος περνάει μια καινούρια άνθηση εδώ στο νησί. Λοιπόν, πάμε να δούμε τον πρόεδρο Κυριακού, τον κύριο Γρηγόρη Μάστορα, τι δήλωσε στην κάμερα του Start. Ο Κερκυραϊκός συμμετείχε στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Ανοιχτού Στίβου Παιδών Κορασίδων, 20 και 21 όπως ακριβώς είπατε, με 13 συνολικά αθλητές. Η παρουσία του μπορεί να κριθεί λίγο περισσότερο από καλή, θα έλεγα εξαιρετική, γιατί οι 13 αθλητές που πήγαν έπιασαν τα ρεκόρ τους και διακρίθησαν ιδιαίτερα. Για να τους αναφέρουμε ένα-ένα, ένας από τους αθλητές ήταν ο Σώτας ο Νίκος, ο οποίος στα 400 μέτρα εμπόδια έκαμε ατομικό ρεκόρ, όμως δεν κατάφερε να προκριθεί. Σημειωτέων ότι στους αγώνες αυτούς έλαβαν μέρος σωματεία από όλη την Ελλάδα, 115 περίπου σωματεία. Επίσης λάβαμε μέρος στη σκηταλοδρομία 4x100 με την Προβατά, τη Χριστίνα, τη Βασιλάκη, τη Χριστιάνα, τη Ροκίδη, τη Μελίνα και την Τζιμίνου, την Αλεξάνδρα. Και στα 400 μέτρα εμπόδια με τη Χλόη, τη Χίλμαν, η οποία όμως λόγω προβλημάτων υγείας που είχε δεν κατάφερε να προκριθεί στον τελικό. Από εκεί και πέρα έχουμε τις επιτυχίες του Μονόπολη του Δημήτρη στο άλμα τριπλούν, που πήρε την πρώτη θέση και χρυσό μετάλλιο, του Παναγιώτη του Ματζηρογιάννη που βγήκε δεύτερος στο μήκος και πήρε αργυρό μετάλλιο, με τέταρτη θέση του Μονόπολη πάλι του Δημήτρη, ο οποίος πήδησε και αυτός για να δώσει βαθμούς στο σύλλογο. Ο Νεράτζης ο Νίκος ήρθε δεύτερος στο άλμα επικοντό με 4,80 και πήρε το αργυρό μετάλλιο, και ο Βασιλάκης ο Χαράλαμπος, ένας εξαιρετικός αθλητής, πολύ μικρός στην ηλικία, ο οποίος μετά από το ατομικό ρεκόρ τα 18 και 4 που έκαμε στη σφαίρα την προηγούμενη εβδομάδα στα Καποδίστρια, έκαμε νέο ατομικό ρεκόρ με 18-21 και πήρε τη δεύτερη θέση και το αργυρό μετάλλιο. Επίσης η Βάσο Ιντίνη κατετάγει 7ο στο επικοντό με 3,20, και μετά από αυτά τα αποτελέσματα ο Κερκυραϊκός στα 112 σωματεία σε πανελλήνιο επίπεδο στα μεν αγόρια κατέκτησε την 5η θέση, αν δεν κάνω λάθος, ναι, την 5η θέση, στα δε κορίτσια την 23η. Άρα η παρουσία των αθλητών και γενικά του Κερκυραϊκού Γυμναστικού Συλλόγου κρίνεται άκρως επιτυχής, αφού κατόρθωσε σε ένα τέτοιο επίπεδο να συγκεντρώσει 72 βαθμούς και στα αγόρια και στα κορίτσια. Πολύ ωραία. Είχε ιδιαίτερες δυσκολίες, κύριε Μάστορα, αυτή η συμμετοχή? Κοιτάξτε, λέτε δυσκολίες από ποιας απόψεως? Σε αγωνιστικό επίπεδο. Σε αγωνιστικό επίπεδο, κοιτάξτε, είναι ότι το καλύτερο διαθέτει αυτή τη στιγμή η Ελλάδα στους παιδες κορασίδες, και το να παίρνεις την 5η θέση μέσα σε 112 σωματείο νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οι δυσκολίες που αντιμετωπίσαμε ήταν οι καιρικές συνθήκες, γιατί συνεχώς έβρεχε στα Τρίκαλα και δυστυχώς δεν υπήρχε και καλή οργάνωση. Δηλαδή το στάδιο των Τρικάλων βρίσκεται σε πάρα πολύ άσχημη κατάσταση. Το μόνο που έχει περισσότερο, θα έλεγα, από την Κέρκυρα είναι ότι έχει όργανα, λόγω του ότι εκεί πέρα γίνονται συνέχεια πανελλήνια πρωταθλήματα. Όμως από οργάνωση ήταν πάρα πολύ άσχημα. Να σκεφτείτε ότι τα 4x400 που η ομάδα του Κερκυραϊκού τελικά κατέλαβε την 8η θέση έγιναν τις 10 το βράδυ υποβροχή και με φωτισμό ο οποίος δεν επέτρεπε στις αθλήτριες να βλέπουν καν τους διαδρόμους και τα σημεία των αλλαγών που έπρεπε να αλλάχτεί η σκητάλη. Είχε πάρα πολλές ελλείψεις, δεν είχε ομπρέλες για τα παιδιά να καθίσουν από κάτω, δεν είχε κριτές να δείχνουν τις επιδόσεις που επιτυχάνουν οι αθλητές, ούτως ώστε οι προπονητές να ξέρουν και να καθοδηγούν. Όλα αυτά όμως είναι απόρρια της οικονομικής κατάστασης, της γενικής οικονομικής κατάστασης, της δύσκολης οικονομικής κατάστασης. Εντάξει, όπως ό,τι ήταν για μας ήταν και για όλους τους άλλους. Το γεγονός ότι καταφέραμε για μια ακόμη φορά να πάμε τόσο πολύ καλά αφήνει το Σύλλογο πάρα πολύ ικανοποιημένο, και το κυριότερο είναι ότι δείχνει την ποιότητα και το βάθος της δουλειάς που γίνεται στο τμήμα Στίβου από τους εξαιρετικούς προπονητές, καθηγητές σωματικής αγωγής, που είναι ο Νίκος ο Μόσκος, ο Κώστας ο Γκασιάλης, ο Παύλος ο Σκορδίλης, ο Σταμάτης ο Σουβλάκης, όπως επίσης και ο Σάκης ο Κουτρουμάνος και ο Τζίλιος ο Γεράσιμος, που είναι στις υποδομές. Πολύ ωραία. Μια τελευταία
τελευταία ερώτηση που να σας κάνω. Η Κέρκυρα είναι σε θέση να φιλοξενήσει μια τέτοια αντίστοιχη πανελλαδικού τύπου διοργάνωση? Κοιτάξτε, βασικά χρειάζονται 8 διαδρομές. Κάτι το οποίο δεν διαθέτει η Κέρκυρα. Όμως μπορεί να διοργανώσει αγώνες με επιτυχία. Πρόσφατο παράδειγμα είναι τα Καποδίστρια που έγιναν στην Κέρκυρα, όπως ξέρετε, εδώ και 15 μέρες. Προσπαθήσαμε, επειδή έγιναν για έκτη συνεχή χρονιά, να είναι αναβαθμισμένα. Συμμετείχαν 12 σωματεία και από τη Δυτική Ελλάδα, βορειοδυτική μάλλον Ελλάδα, και απέδειξε ο Κερκυραϊκός, με τη συνεργασία βέβαια και της Περιφερείας Ιωνίων Ίσων και του Δήμου Κερκυραίων, ότι είναι σε θέση να βαθμίσει ακόμα περισσότερο τους αγώνες και να να ανεβεί ένα επίπεδο περισσότερο, ούτως ώστε να μπορέσουν οι αγώνες αυτές, παρόλο που είναι ενταγμένες στο καλεντάρι το επίσημο του ΣΕΓΑΣ, να αποτελέσουν και αγώνες πρόκρισης των αθλητών, πράγμα το οποίο σημαίνει ότι μπορούν να έλθουν αθλητές επίπεδου όταν κυνηγάνε το ρεκόρ τους, για με τον τρόπο αυτό να αναβαθμιστούν οι αγώνες. Λοιπόν, αυτά είπε ο κύριος Μάστορας. Πάμε στο παράτητο διαμεστικό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε με το τρίτο και αθλητικό μέρος της αθλητικής εκπομπής.